Κύριε Υπουργέ, επί της ουσίας, με τα όσα είπατε, όχι μόνο δεν αλλάζετε κατελάχιστον αυτή την ικτρή εικόνα που υπάρχει στην παιδοψυχιατρική κλινική και συνολικά στο ΕΣΥ, αλλά αντιθέτως θα επιδεινωθεί ακόμα περισσότερο. Γιατί σας το λέω αυτό? Η παιδοψυχιατρική είναι η μόνη δημόσια κλινική στη Νότια Ελλάδα και μια από τις ελάχιστες πανεπιστημιακές παιδοψυχιατρικές κλινικές στη χώρα. Εξυπηρετεί περιστατικά από όλους τους νομούς της Κρήτης, τις Κυκλάδες, τα Δωδεκάνησα, εκεί απουσιάζει κάθε ίχνος παιδοψυχιατρικών υπηρεσιών, απευθύνεται σε μια ιδιαίτερα ευαίσθητη ομάδα ασθενών, παιδιών, εφήβων και των οικογενειών τους. Τα περιστατικά αναζήτησης παιδοψυχιατρικών υπηρεσιών έχουν αυξηθεί κατακόρυφα τα τελευταία χρόνια και μπορώ να σας καταθέσω και πολύ συγκεκριμένα στοιχεία πώς όλα αυτά τα χρόνια εμφανίζεται αυτή η αύξηση των περιστατικών και για ποιο λόγο. Το προσωπικό δεν μπορεί να στηρίζεται σε συμβάσεις μίσθωσης έργου, στα γνωστά μπλοκάκια, σε υπηρεσιακή απασχόληση μέσω του λογαριασμού των ιδιωτικών απογευματικών ιατρίων, ούτε στους επικουρικούς, ούτε σε αυτή την εναλλαγή των εργαζομένων. Θα έλεγα ότι δεν κάνετε ούτε το στοιχειώδες, που σας το επιτρέπει ο νόμος, δηλαδή να ανανεώσετε τις συμβάσεις για ένα επιπλέον χρόνο, όπως προβλέπει ο νόμος για τα πανεπιστημιακά νοσοκομεία. Εμείς βέβαια έχουμε την άποψη ότι θα πρέπει να είναι μόνιμο το προσωπικό. Αλλά δεν κάνετε ούτε καν αυτό που λέει το θεσμικό πλαίσιο, το οποίο εσείς επικαλεστήκατε πριν από λίγο. Οι πραγματικές ανάγκες σήμερα απαιτούν μια σύγχρονη παιδοψυχιατρική κλινική ικανή να ανταποκριθεί στην αντιμετώπιση ειδικών περιστατικών και στην ασφαλή νοσηλεία παιδιών και εφήβων της Κρήτης, των Δωδεκανήσων, των Κυκλάδων, και δεν μπορεί να ικανοποιηθεί με ευκαιριακές αποσπασματικές λύσεις, με προδιαγεγραμμένη ημερομηνία λήξης, όπως προκρίνει η κυβέρνηση, αλλά και η 7η ΥΠΕ. Η 7η ΥΠΕ, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, σε πρόσφατη ανακοίνωσή της, κάτω από την πίεση των εργαζομένων και του σωματείου τους, αναφέρθηκε σε 6 προσλήψεις νοσηλευτών από τον κατάλογο του επικουρικού προσωπικού. Εσείς ούτε καν το αναφέρατε αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι το ζήτημα αυτό, γιατί έτσι κι αλλιώς εμείς διαφωνούμε. Αλλά αυτά που λέτε εσείς ή αυτά που λέει η 7η ΥΠΕ, προφανώς σε μια πορεία για να συσκοτηθεί η κατάσταση, λύνεται το πρόβλημα? Θα έλεγα πως όχι. Ήδη τον Αύγουστο-Σεπτέμβριο, με κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, έχουν απολυθεί 9 νοσηλευτές. Αν υποθέσουμε ότι ισχύει αυτό που λέει η 7η ΥΠΕ, ή πιθανά σε μια συνεννόηση δική σας με την 7η ΥΠΕ, και πάλι δεν είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, απολύσατε 9, λαμβάνετε 6 με σχέση εργασίας ορισμένου χρόνου ή με μπλοκάκι. Αναιρεί δηλαδή στην πράξη αυτά που λέτε και εσείς και η 7η ΥΠΕ, ότι η αρχή της νέας διοίκησης παράλληλα με την αναβάθμιση των υπηρεσιών προς τους πολίτες είναι η προστασία των εργασιακών δικαιωμάτων και ότι δεν τους θεωρεί τους εργαζόμενους αναλώσιμους? Αυτά λέει η ανακοίνωση της 7η ΥΠΕ, της δικής σας διοικήτρια, που διορίσατε πριν από λίγο χρονικό διάστημα. Αναλώσιμη είναι όταν απαξιώνεται αξιόμαχο εργατικό δυναμικό, το οποίο αξιοποίησε την εξειδίκευση και την πείρα του προκειμένου να οργανωθεί η κλινική από το μηδέν και να αντιμετωπιστούν πληθώρα περιστατικών σαν αυτά που είπαμε. Η κλινική, κύριε Υπουργέ, χρειάζεται μόνιμο προσωπικό, μόνιμο όλων των κατηγοριών, για να μπορεί να σταθεί. Δηλαδή δεν είναι ένα μαγαζί, είναι παιδοψυχιατρική κλινική, για να μπορεί να σταθεί και να λειτουργήσει ολοκληρωμένα και να ανταποκρίνεται δωρεάν στην αντιμετώπιση των ειδικών περιστατικών και με την προϋπόθεση της ασφαλούς νοσηλείας των ασθενών. Οφείλουν λοιπόν, οφείλετε και εσείς και η 7η ΥΠΕ και η διοίκηση του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου να ανταποκριθείτε άμεσα στις πραγματικές ανάγκες και στις απαιτήσεις που έχει η συγκεκριμένη κλινική. Δηλαδή, επαναλαμβάνω, να στελεχωθεί με μόνιμο και αποκλειστικής απασχόλησης προσωπικό όλων των ειδικοτήτων, επαρκές σε αριθμό και ικανό να ανταποκριθεί στις ολοένα αυξανόμενες παιδοψυχιατρικές ανάγκες. Να δοθεί άμεσα λύση στις συμβάσεις εργασίας των 4+2 εργαζομένων, έτσι ώστε κανείς να μην χάσει τη δουλειά του. Και φυσικά να βελτιώσετε και τις συνθήκες εργασίας. Νομίζετε ότι είναι καλύτερες? Για πηγαίνετε, δεν ξέρω αν έχετε πάει στην ψυχιατρική κλινική στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Άθλια η κατάσταση. Είναι μια τραγωδία αυτό που συμβαίνει στην ψυχιατρική κλινική.
Βελτιώστε λοιπόν τις συνθήκες εργασίας. Δώστε άδεια κλειστού χώρου στους εργαζόμενους. Να υπάρχει πάντα ο απαραίτητος αριθμός προσωπικού στις βάρδιες. Και φυσικά να διευκολύνεται και τη ζωή των παθόντων. Δηλαδή να δημιουργηθεί ένας ξενώνας βραχίας νοσηλείας για τους εφήβους. Αν λοιπόν, και ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, αν λοιπόν δεν τους θεωρείτε αναλώσιμους και θέλετε να αναβαθμίσετε τις υπηρεσίες της παιδοψυχιατρικής, στελεχώστε επαρκώς την κλινική με μόνιμο προσωπικό και όχι με ανακυκλούμενους. Ευχαριστώ.